Να βάλουμε μία ανωτελεία. Αν μου επιτρέπεις, θέλει να κάνει μία παρέμβαση ένας εκπαιδευτής οδήγησης εδώ και πολύ γνωστός και πρώην πρόεδρος του Σωματείου Εκπαιδευτών, ο κύριος Αλέξανδρος Μεϊμαράκης. Κύριε Μεϊμαράκη, να σας καλησπέρισω. Ακούσατε τον Γρηγόρη το Σκουλαρίκη, φίλος της εκπομπής, πολύ γνωστός δρομέας μαραθωνοδρόμος. Μας έχει συγκινήσει πάρα πολλές φορές και ακούσατε τον προβληματισμό και το σκηνικό και την εικόνα που αντικρίζει καθημερινά. Ένα γρήγορο σχόλιο θέλω από εσάς. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε. Όντως, πολύ σωστά το λέει ο Γρηγόρης, ο φίλος ο Γρηγόρης. Κινούμαστε όλοι στον ίδιο δρόμο. Βλέπετε ότι τα τροχαία δυστυχήματα, κατά τη γνώμη μου, το μεγαλύτερο πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας. Και ένα παραπάνω εδώ στο νησί μας, με 46 ήδη νεκρούς να θρυνούμε και πριν ακόμα ολοκληρωθεί, τελειώσει το χρόνο μας το 2021. Βλέπω ότι δεν κάνουμε διακρίσεις. Όταν θα πρέπει να σταματήσουμε κάποια στιγμή να χάνουμε νέους ανθρώπους γεμάτους ζωή, και ειδικά για την κοπέλα αυτή, γεμάτη ζωή κυριολεκτικά, να μην έχουν πια άλλους ανάπηρους. Άσχετα με τα, όταν θα χάνετε, κύριε Παναγιωτόπουλε, μια ανθρώπινη ζωή, και ειδικοί πολλές φορές βλέπετε σε μικρή ηλικία, δεν έχει καμία σημασία αν ήταν πλούσιοι ή φτωχοί, αν είχαμε δουλειά ή δεν είχαμε. Ο πόνος είναι τόσο μεγάλος που όλα τα υπόλοιπα είναι ασήμαντα μπροστά του. Πιστέψτε με, έτσι είναι και το βλέπετε. Άρα λοιπόν έχει να κάνει καθαρά με εμάς, πάλι με τον παράγοντο άνθρωπο. Γιατί άνθρωπος στο ποδήλατο, άνθρωπος και στο τιμόνι. Με πολύ τραγικές συνέπειες όταν δεν υπάρχει προσοχή σε αυτό. Μάλιστα, Γρηγόρη, ας το δούμε ατομικά. Δεν ξέρω τι να πω σε αυτές τις περιπτώσεις. Ακριβώς, να κάνω μια επισήμανση ακριβώς για αυτό το λόγο, όπως είπε ο φίλος Αλέξανδρος, επειδή και οι άνθρωποι είναι στο τιμόνι και οι άνθρωποι είναι στα ποδήλατα. Πρέπει να επισημάνουμε ότι υπάρχει ένα, ειδικά με τα φορτηγά, υπάρχει αυτό που λέμε το τυφλό σημείο. Οι ποδηλάτες πλάγια και πίσω στα φορτηγά δεν φαίνονται καθόλου, δεν τους βλέπει ο οδηγός καθόλου. Για έναν ποδηλάτη πρέπει να αποφεύγει διαροπάλου να κινείται, να βρίσκεται πλάγια πίσω και δίπλα σε ένα φορτηγό. Δεν τον βλέπει, μάλιστα, είναι βέβαιο, δηλαδή μάλιστα. Δεν τον βλέπει από τις καθρέφτες. Γρηγόρη, βέβαια, θα πρέπει να πάμε σε break. Να σε ευχαριστήσω για ακόμα μία φορά. Είναι πολύ χειρό το μήνυμα, είναι δύσκολη στιγμή. Γνώριζες την κοπέλα, μακάρι να τα ξαναπούμε κάτω από καλύτερες συνθήκες. Ξέρεις ότι μας ανεβάζει την ψυχολογία εδώ στην εκπομπή. Να σε ευχαριστήσω θερμά και να σε καλησπέρισω από Κρήτη. Είχα πάρα πολλά να πω και για τη Δήμητρα, αλλά ξέρω ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, τιμή μας. Να σας ευχαριστήσω, ο κύριος Μεϊμαράκης, να παραμείνει στη γραμμή. Λοιπόν, πέμπτο και τελευταίο μέρος φινάλε εκπομπής. Μένει να ακούσουμε. Ο Αλέξανδρος Μεϊμαράκης, εκπαιδευτής οδήγησης, συμμετείχε στη συζήτηση με τον Γρηγόρη τον Σκουλαρίκη στο προηγούμενο μέρος με αφορμή το θάνατο της μαραθωνοδρόμου στη Θεσσαλονίκη. Κύριε Μεϊμαράκη, θέλω ένα γρήγορο σχόλιο μέσα σε ένα λεπτό σε όλους τους νέους που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή και στο σεβασμό που πρέπει βέβαια να δείχνουμε όλοι απέναντι σε ποδηλάτες, σε δικυκλιστές, σε πεζούς, από αύριο κιόλας. Ακριβώς κύριε Παναγιωτόπουλε, είναι πολλά πράγματα που θα πρέπει να κάνουμε και πρωτίστως θα πρέπει να ξεκινήσουμε από εμάς. Φαίνεται ο πολιτισμό μας, πραγματικά και η κουλτούρα μας από την οδήγησή μας. Ακόμα και ο χαρακτήρας μας. Ο κάθε ένας από εμάς αφήνει τα στοιχεία του χαρακτήρα του στο δρόμο, οδηγώντας. Πώς σέβεται τους πεζούς, πώς σέβεται τους αναβάτες, είτε ποδήλατα, είτε πατίνια, είτε οτιδήποτε άλλο. Πραγματικά, για να αλλάξει όλο αυτό, θα πρέπει να ξεκινήσει πρώτα απ' όλα από εμάς. Αλλά, όπως είπα και πριν, το τροχαίο ατύχημα δεν κάνει διακρίσεις, ούτε έχει και κομματική ταυτότητα. Υπάρχει επίγουσα ανάγκη και να ευαισθητοποιηθούν παγκοσμίως και ένα παραπάνω εδώ οι αρμόδιοι φορείς στην Ελλάδα, που βλέπετε πραγματικά πόσο μεγάλο φόρο αίματος πληρώνουμε. Θα πρέπει λοιπόν να ξεκινήσει αυτή η εκπαίδευση που λέμε, με μαθήματα κυκλοφοριακής αγωγής, όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, και αυτά τα μικρά παιδάκια από πολύ μικρή ευαίσθητη παιδική ηλικία να μάθουν και να αποκτηθούν σημαντικές γνώσεις για την οδική ασφάλεια. Θα πρέπει να υπάρχει λοιπόν συνεχής εκπαίδευση και διαπαιδαγώγηση όλων των υπολείπων οδηγών. Και εμάς που είμαστε πιο παλιοί και σε πιο νέους. Κάπως έτσι θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να αλλάζουμε. Εάν δεν γίνουν μακροχρόνια προγράμματα, κύριε Παναγιωτόπουλε, να ξεκινάμε από κάπου, να έχουμε ένα στόχο κάπου, δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Θέλει λοιπόν πίεση και πρωτίστως να βάλουμε λίγο νερό στην πέτρα μας εμείς. Να σας ευχαριστήσω πολύ.